Καλησπέρα σας. Είμαι ο Βλάσος Γεωργίου, με ξέρετε περισσότεροι, είμαι Φλογαστρίτης. Σήμερα έχουμε μια γιορτή. Έχουμε τη γιορτή του συλλόγου μας, του Αθλητικού Ομίλου Ξυλοκάστρου. Και δύο βραβεύσεις από τον αθλητικό μας σύλλογο στο μεγαλύτερο παίκτη της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, ο μεγαλύτερο αθλητή της επιτραπέζιας αντισφαίρησης στον Παναγιώτη τον Γιώνη, ο οποίος είναι δίπλα μας. Και η βράβευση θα γίνει από τον αρχηγό της ομάδας μας, τον Τάσο τον Δασκαλόπουλο. Ο Τάσος Δασκαλόπουλος είναι αθλητής, παλιός αθλητής στην ομάδα αντισφαίρησης της Βόχας και εδώ και 7 χρόνια είναι παίκτης της ομάδας μας. Ευχαριστούμε και εμείς πάνω. Να είσαι πάντα καλά και να πας και στην 7η Ολυμπιάδα, γιατί έχεις πάει στις 6 στις επόμενες Ολυμπιάδες και σε ερχόμαστε στην 7η και στην 7η θα σου πω για την επόμενη. Γιατί είσαι παράδειγμα αθλητή και παράδειγμα ανθρώπου με καλές πρακτικές. Θα τιμήσουμε και τον προπονητή μας που δυστυχώς από φέτος δεν θα είναι μαζί μας. Είναι 10 χρόνια στην ομάδα μας. Είναι ένα παιδί από την Πάτρα που ήρθε πριν 10 χρόνια στο Ξυλόκαστρο. Όλο το χειμώνα, βροχή, κρύο, πήγαινε στο δρομολόγιο 3 φορές την εβδομάδα για να είναι μαζί μας. Είναι ο Γιάννης ο Ξουρίδας και έχω την τιμή να το βραβεύσω εγώ γιατί με μεγάλη προσφορά του στο σύλλογο μας. Το μικρόφωνο εδώ. Θα μιλήσει και λίγο ο προπονητής μας γιατί κάτι θέλει να μας πει. Καλησπέρα και από μένα. Δεν είμαι συνηθισμένος να με βραβεύουν, έχω συγκινηθεί αρκετά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Βλάση, τον Γεωργίου και όλους τους συντελεστές της ομάδας. Είναι λίγο περίεργο για μένα που μετά από 20 χρόνια θα σταματήσω τη δραστηριότητα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης και ακόμα δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Γενικά να γνωρίζετε και όσοι δεν είστε από εδώ, αλλά και οι άνθρωποι που είστε από αυτόν τον τόπο, ο Αθλητικός Ομίλος Ξυλοκάστρου είναι μια αρκετά μεγάλη και υπολογίσιμη δύναμη στην επιτραπέζια αντισφαίριση σε όλη την Ελλάδα. Από το 2013 που ξεκίνησε τη δραστηριότητά του, έχουμε κάθε χρόνο παρουσία σε πανελλήνια πρωταθλήματα και σε πολλά από αυτά πρωταγωνιστήσαμε. Αθλητές από τις ακαδημίες της ομάδας πανελληνιονίκες στέφτηκαν, κατάφεραν και να πάρουν και μοριοδότηση για την εισαγωγή τους από τους πανελλήνιες στο πανεπιστήμιο. Και σε αυτά τα 10 χρόνια που ξεκίνησα ουσιαστικά το 2015 εγώ, όταν ήμουν φαντάρος, μπορέσαμε και μεγαλώσαμε, θα πω, 3 φουρνιές παιδιών παύλα αθλητών. Τα πιο μεγάλα είναι πλέον φοιτητές, είναι πτυχιούχοι, κάνουμε κάποια παρέα. Οι επόμενοι τελείωσαν το σχολείο, οι επόμενοι είναι πάρα πολύ μικροί και είναι τα άτομα τα οποία θα αντιπροσωπεύσουν τον τόπο σας, τον τόπο μας, γιατί και εγώ 10 χρόνια εδώ είμαι,
στην επιτραπέζια της Φέρηση και καταφέραμε την ύψιστη διάκριση μέχρι τώρα για το Σύλλογο. Καταφέραμε τα τελευταία χρόνια από ένα υπόγειο, συγγνώμη, το παλιό σταθμό του ΟΣΕ που γνωρίζετε, φαντάζομαι περισσότεροι, που ξεκινήσαμε εκεί την αγωνιστική μας δραστηριότητα, να ανεβούμε στην Α2 κατηγορία. Βγήκαμε πρωταθλητές στη Β' Εθνική, ανεβήκαμε Α2. Και το Μάιο που μας πέρασε καταφέραμε να ανεβούμε στην Α1, χάρη στα παιδιά με τα κόκκινα μπλουζάκια που είναι εδώ μπροστά. Με πολλά σκαμπανεβάσματα, με πολλές περιπέτειες, περάσαμε από τη σκύλα και τη Χάριβδη και τα καταφέραμε τελικά. Παιδιά, να ξέρετε ότι το μπαλάκι που ανεβήκαμε κατηγορία το έχω ακόμα στο αυτοκίνητό μου. Το ίδιο μπαλάκι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη τόσα χρόνια. Ευχαριστώ όλους τους γονείς που εμπιστεύτηκαν ό,τι πολύτιμότερο έχουν σε μένα τα παιδιά τους. Η ομάδα είναι σε καλά χέρια, η διοίκηση είναι πάρα πολύ δυνατή, οι φίλοι της ομάδας είναι ακόμα δυνατότεροι. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Κύριε Κλάση. Η μπλούζα δεν είναι κόκκινη, είναι κοραλί. Τα βλέπεις όλα κόκκινα τώρα. Θέλω να τελειώσω με μια μεγάλη γνωμοσύνη προς όλους αυτούς που προσέφεραν όλα αυτά τα χρόνια και είναι πάρα πολλοί. Δίπλα μου έχω τον Αντρέα, ο οποίος μαζί ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια και είναι και πάρα πολλοί, τον Αντρέα τον Ζάρο εδώ, είναι πάρα πολλοί ακόμα που κάθονται ή δεν κάθονται, πολλοί λείπουνε. Τους ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας όλη αυτή η εβδομάδα, τη Δευτέρα που ξεκίνησε η εβδομάδα. Έχουμε ιστορικές ομάδες στη χώρα μας. Έχουμε την ομάδα του Παναθηναϊκού που την αγαπάμε πάρα πολύ. Έχουμε την ομάδα της μιας μικρής πόλης Πολωνίας που δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά της, αλλά είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, είναι στο Champions League. Είναι εδώ ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος μαζί με τους τρεις αθλητές. Να σηκωθούν λίγο ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος και οι αθλητές να σηκωθούν λίγο όρθιοι. Παραπάνω πολύ δουλειά. Και έχουμε και την ομάδα της Record, την ομάδα Record της Σουηδίας από το Helsingborg. Δύο παιδιά από αυτή την ομάδα πήγαινε στην δική μας ομάδα. Πέρυσι έπαιζε ο Διέγκο Οράντες, φέτος θα παίξει ο Μαξ Φέλτμαν. Εμείς με αυτές τις, ο Αθλητικός Όμιλος του Λοκάστρου με την ομάδα του Παναθηναϊκού, τη Σουηδική ομάδα και την ομάδα της Πολωνίας, όλη αυτή τη εβδομάδα κάνουμε προετοιμασία για τα πρωταθλήματά μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, τους αγαπάμε πολύ και εύχομαι και καλή επιτυχία στο πρωτάθλημα και σε αυτούς και σε εμάς που θα είμαστε ανταγωνιστές όσο μπορούμε βέβαια εμείς, γιατί παίζουμε στην Α1 κατηγορία μαζί τους.